Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ και καταφέρατε να έρθετε παρότι ο καιρός είναι όνειρο και θα έπρεπε να είμαστε όλοι κάπου αλλού. Θα ακούσετε, νομίζω, πολύ ενδιαφέροντα πράγματα για το GeoRoots που ίσως όλοι το έχετε διαβάσει κάπου, αλλά είναι μια ευκαιρία να μάθετε λίγα πράγματα παραπάνω. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω το πάνελ σήμερα. Εκ δεξιών μου είναι ο κύριος Μπαλακάκης, η ψυχή αυτού του προγράμματος. Όχι ψυχή, είναι κάτι παραπάνω. Νομίζω ότι ζει μέρα και νύχτα με αυτό. Μετά είναι ο κύριος Γιάννης Τζόρτζης, που είναι ο πρόεδρος του Green Project, με τον οποίο έχουμε συνεργαστεί, έχουμε συνταξιδέψει και εμπίπτει το Green Project μέσα στους στόχους του GeoRoots. Η κυρία Μαρία Κατσούλη, η οποία, με συγχωρείτε, η κυρία Νίτα Πατεράκη, η οποία... Συγγνώμη, Πατσουράκη, ξέρω τους ανθρώπους με τα μικρά τους ονόματα, η οποία είναι εδώ πέρα σαν ειδική σύμβουλος της Διεθνούς Εταιρείας Εθελοντισμού και ο εθελοντισμός είναι κάτι που παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο GeoRoots. Από αριστερά μου η κυρία Μαρία Κατσούλη, η οποία ξεκίνησε και είναι η Ελληνίδα στο δρόμο του κρασιού, αντιπρόεδρος. Και πάλι, όπως συζητήσαμε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το κρασί δεν ξέρω γιατί το έχουμε συνδέσει περισσότερο λίγο με τους άνδρες. Και χάρηκα πάρα πολύ όταν είδα ότι μία γυναίκα οργάνωσε αυτό που είναι κρασί και γυναίκες. Και νομίζω αυτοί είμαστε. Λοιπόν, κύριε Μπαλακάκη, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ. Καταρχήν, συγγνώμη για την καθυστέρηση που ξεκινήσαμε αυτά τα 20 περίπου λεπτά αργότερα από την προβλεπόμενη ώρα, αλλά συνέβη αυτός ο ποδηλατικός γύρος να ανατρέψει αρκετά το πρόγραμμα και προφανώς θα επηρεάσει και το θέμα των παρισταμένων στην συνάντησή μας. Ο λόγος ο οποίος βρισκόμαστε σήμερα εδώ στο Hilton είναι γιατί μέσα από την πρωτοβουλία που ανέλαβε το Γερμανικό Επιμελητήριο μαζί με το κεφάλαιο, την εφημερίδα, τον Capital και τον κύριο Τσομόκο, προκειμένου να μιλήσει μάλλον το συγκεκριμένο πολυσυνέδριο γύρω από την σύμπραξη στο πώς δηλαδή ο ιδιωτικός τομέας σε συνεργασία μαζί με τους φορείς και τους οργανισμούς μπορούν να οδηγήσουν σε μια εφορία και σε ένα καλύτερο αύριο. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν και λόγω του τρίτου άξονα τον GeoRoot, που θα δούμε αμέσως μετά την παρουσίαση. Έτσι λοιπόν αναλάβαμε την πρωτοβουλία να βρεθούμε λοιπόν στον συγκεκριμένο αυτό χώρο, να κάνουμε μια πολύ σύντομη παρουσίαση γύρω από τα GeoRoot και από εκεί και πέρα οπωσδήποτε να αναδείξουμε αυτό το κομμάτι του συνεργαζόμενους φορείς με τα GeoRoot, προκειμένου λοιπόν να έχουν και το βήμα και το λόγο, και είναι το ελάχιστο ευχαριστώ που μπορούμε να δώσουμε απέναντί τους για την εμπιστοσύνη και την υποστήριξη στις ενέργειές μας. Θα μετακινηθώ τώρα στο βήμα να κάνω την παρουσίαση και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε κοντά μας. Λοιπόν, λέγαμε προηγουμένως λοιπόν για τα GeoRoot. Είναι λοιπόν μια δουλειά, είναι μια προσπάθεια η οποία ξεκίνησε πριν από περίπου 2,5 χρόνια, ίσως και παραπάνω, από κάποιο μεράκι το οποίο είχαμε μια ομάδα ανθρώπων προκειμένου να αναπτύξουμε ένα τελείως διαφορετικό και ένα αξιακό, θα έλεγα, προϊόν που σχετίζεται με την Ελλάδα. Αυτό είχε να κάνει λοιπόν με το να αναδείξουμε λοιπόν τις ανεξαιρέτητες πτυχές της χώρας, δηλαδή τα σημεία εκείνα τα οποία δεν κινείται ο μαζικός τουρισμός. Το δεύτερο, να χρησιμοποιήσουμε μια θεματική η οποία θα κινείται γύρω από την πολιτιστική κληρονομιά της χώρας. Και το τρίτο, ότι να μπορέσουμε να κινηθούμε σε μια λογική ότι οι άνθρωποι οι οποίοι θα επισκεφτούν τους τόπους αυτούς στους οποίους χαράσουμε τις διαδρομές, τα οδηπορικά, τα ταξίδια, οι άνθρωποι αυτοί να μην είναι απλά παρατηρητές ή της κλασικής θεωρίας του τουρισμού ήρθον, είδον και απήλθον, αλλά να είναι άνθρωποι οι οποίοι να έχουν μια ενεργή συμμετοχή και κατ' επέκταση να αφήσουν κάτι πίσω στον τόπο αυτό.
Προκειμένου να δημιουργηθεί λοιπόν αυτή η αρκετά σύνθετη ιδέα, η οποία κάθε άλλο παρά θα έλεγα ότι με επιχειρηματική μοιάζει, έπρεπε λοιπόν πέραν από το όραμα, έπρεπε λοιπόν να υπάρχει και μια κατάλληλη ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι να είναι σε θέση να ενστερνιστεί όλο αυτό το σχέδιο, να μπορέσει να το στηρίξει, να μπορέσει να το αναλύσει και να το τεκμηριώσει. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν φτάσαμε να δημιουργήσουμε δύο ομάδες. Μία ήταν η ομάδα η επιστημονική, όπου σε αυτή συμμετέχουν περίπου 10 καθηγητές εν ενεργεία πανεπιστημιακή, οι οποίοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν σαν ρόλο την τεκμηρίωση του συνολικού σχεδίου. Παράλληλα, υπήρχε και η ομάδα η τεχνική, θα λέγαμε, του προγραμματισμού, η οποία αυτή θα ήταν οι εξειδικευμένοι άνθρωποι γύρω από τα κλειδιά των θεματικών του GeoRoot που θα δούμε αμέσως παρακάτω. Το συγκεκριμένο λοιπόν project σχεδιάστηκε προκειμένου να απευθυνθεί κατά κανόνα στις αγορές του εξωτερικού. Μας ενδιέφερε πάρα πολύ το να περάσουμε την εικόνα μιας άλλης Ελλάδας, όχι αυτό της πεπατημένης που όλοι γνωρίζαμε, το ήλιο θάλασσα ή το τζατζίκι, το σουβλάκι κτλ. Και γι' αυτό κιόλας ακριβώς και οι ομάδες στόχοι που σχετίζονται με το project όλο των GeoRoot έχουν να κάνουν, τα επιμερίσαμε, τόσο στο κομμάτι που έχει να κάνει με τους ιδιώτες. Υπάρχουν ιδιώτες οι οποίοι τους ενδιαφέρουν να ταξιδέψουν κατά μόνας και να μην ενταχθούν μέσα σε κάποιο τουριστικό μαζικό γκρουπ, όσο επίσης και σε ειδικό κοινό όπως είναι η ακαδημαϊκή κοινότητα ή όπως είναι η ομογένεια κτλ. Είπαμε λοιπόν προηγουμένως ότι τα Geo σχεδιάστηκαν προκειμένου να εκπληρώσουν 3 συγκεκριμένους σκοπούς, και αυτοί οι 3 σκοποί λοιπόν έχουν να κάνουν με τους πυλώνες. Το πρώτο λοιπόν είπαμε ότι έχουμε να κάνουμε με το να αναδείξουμε την άλλη πλευρά της Ελλάδας. Έτσι λοιπόν πήραμε την χώρα, την μοιράσαμε στο ηπειρωτικό κομμάτι, το οποίο ονομάσαμε GeoRoot, και στη συνέχεια το νησιωτικό, το οποίο το ονομάσαμε Aegean. Στο κομμάτι λοιπόν που είχε να κάνει είτε με τα νησιά είτε με την ηπειρωτική Ελλάδα, διαλέξαμε λοιπόν κάποια οδηπορικά, τα οποία τα συγκεκριμένα να μπορούν να μείνουν ή να κινηθούν σε περιοχές οι οποίες, όπως είπαμε, δεν είναι του μαζικού τουρισμού. Ο κεντρικός σχεδιασμός έγινε αυτά τα ταξίδια να γίνονται σε κομβόι, υπομορφή κομβόι, ο καθένας δηλαδή με το δικό του όχημα, και όπου πάνω σε αυτό το οργανωμένο πρόγραμμα να υπάρχουν τα αυτοκίνητα επικεφαλής και παρακολούθησης του κομβόι των GeoRoot, και παράλληλα να μπορεί, όπως είπαμε, η θεματική τους να έχει να κάνει με πράγματα ξεχωριστά και διαφορετικά. Όπως λοιπόν αυτό έχει να κάνει λοιπόν με τον άξονα 2, που σχετίζεται λοιπόν με την πολιτιστική κληρονομιά ενός τόπου, και η πολιτιστική κληρονομιά σίγουρα δεν είναι ιστορία μόνο, έχει να κάνει με τη λαογραφία, έχει να κάνει με την μεσογειακή διατροφή και την γαστρονομία γενικότερα, έχει να κάνει με τους τόπους θρησκευτικού ενδιαφέροντος, αλλά όλα αυτά εμείς θελήσαμε να τα έχουμε σε μια ισορροπία μέσα στα οδηπορικά, να μην είναι δηλαδή μόνο θεματικά, μόνο ιστορικού ή μόνο γαστρονομικού χαρακτήρα, αλλά να μπορεί κανείς, ας πούμε, μέσα σε ένα διάστημα κάποιων ημερών, που διαρκεί λοιπόν ένα ταξίδι, να μπορεί να έχει μια εξορροπημένη γεύση πραγμάτων. Τέλος, όσον αφορά το κομμάτι το οποίο ήταν και το πιο δύσκολο, που σχετίζεται με την ανάπτυξη της τοπικής κοινωνίας, εξού και η σημερινή μας παρουσίαση εδώ στο Capital Vision. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει με το πώς ο ενεργός ταξιδιώτης, δηλαδή ο συμμετέχον σε κάποιο πρόγραμμα, σε κάποιο οδηπορικό του GeoRoot, με ποιο τρόπο λοιπόν μπορεί να έρθει να συμβάλλει στις τοπικές κοινωνίες. Και σίγουρα αυτή η συμβολή έρχεται μέσα και από την καταγραφή, μεταξύ των άλλων, των αναγκών της τοπικής κοινωνίας
και στη συνέχεια, μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία αξιολόγησης, οι καταγραφές αυτές να μπορούν να έρχονται στα GeoRoot και που σε συνεργασία πλέον με φορείς και επιχειρήσεις να μπορούν να ικανοποιούνται αυτές οι ανάγκες στα προγράμματα εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Μίλησα προηγουμένως για κάποιες 10 θεματικές. Τα συγκεκριμένα κλειδιά, τα οποία αναφέρονται στο συγκεκριμένο slide, τα δημιουργήσαμε εμείς, προκειμένου να μπορέσουμε να κωδικοποιήσουμε τη θεματική ύλη σε κάθε οδηπορικό. Γιατί σημαίνει ότι κάθε πρόγραμμα έπρεπε να έχει ένα μήνυμο αριθμό κλειδιών, που αυτά ουσιαστικά σχετίζονται με την ταυτότητά του, και αναλόγως φυσικά το πού κινείται ένα πρόγραμμα, το τι διάρκεια έχει ένα πρόγραμμα, τόσο ανάλογα αριθμό κλειδιών αυτό περιλαμβάνει. Παράλληλα, επειδή καταλαβαίνετε ότι όλο αυτό αφορά και ενδιαφέρει περισσότερο, θα λέγαμε, τους έμπειρους εισαγωγικά ταξιδιώτες, αυτοί δηλαδή οι οποίοι σίγουρα δεν είναι το κοινό τους, τον GeoRoot, δεν είναι αυτός ο οποίος ενδεχομένως πρώτη φορά θα έρθει στην Ελλάδα, θα είναι αυτός ο οποίος έχει έρθει στην Ελλάδα και θέλει να δει μια άλλη Ελλάδα. Οπότε λοιπόν, αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν σίγουρα και κάποια γνώση σχετική έστω του τόπου, οι οποίοι έχουν ένα κάποιο επίπεδο κτλ. Για αυτούς λοιπόν δημιουργήσαμε και το Voyagers Club, στο οποίο κάθε ένας ο οποίος συμμετέχει στα οδηπορικά γίνεται αυτομάτως μέλος με μια κάρτα, η οποία αυτή η κάρτα του δίνει και κάποια συγκεκριμένα προνόμια με τους συνεργαζόμενους με το GeoRoot εταιρείες. Είπαμε λοιπόν για τα οδηπορικά. Αυτό λοιπόν ήταν και το μεγάλο στοίχημα. Σε πρώτη φάση λοιπόν μας ενδιέφερε να δημιουργήσουμε έναν αριθμό οδηπορικών, όπως είπαμε, άλλο έχει να κάνει με το υπηρετικό κομμάτι της χώρας, που αυτό είναι τα GeoRoot, άλλο αυτό που έχει να κάνει με την νησιωτική Ελλάδα, και αυτό που επίσης μας ενδιέφερε ήταν για κάθε οδηπορικό να δημιουργήσουμε και ένα μύθο. Δεν μας ενδιέφερε δηλαδή να μιλήσουμε γεωγραφικά στον άξονα, στο που κινούμαστε, αλλά μας ενδιέφερε για το κάθε οδηπορικό να έχει το δικό του μύθο. Και οπωσδήποτε άλλο θέλαμε να δώσουμε για τις αγορές, για το κοινό το οποίο σχετίζεται με την Ελλάδα, και άλλο για τις αγορές του εξωτερικού. Έτσι λοιπόν, εάν δείτε που στην προκειμένη περίπτωση αυτό το slide δίνει από την αριστερή πλευρά, δίνει τους τίτλους των οδηπορικών που έρχονται όλοι κατά κανόνα από την ελληνική ιστορία και τη μυθολογία. Έχουμε λοιπόν από τη μία πώς αποδίδονται αυτά τα οδηπορικά στην ελληνική για τους Έλληνες ενδιαφερομένους, και αντιστοίχως πώς τα ίδια αποδίδονται στις αγορές του εξωτερικού, γιατί το ζήτημα είναι ότι κάτι το οποίο για μας μπορεί να λέει κάτι στους Έλληνες, όπως για παράδειγμα είναι η ελληνική ιστορία σαν αλόγιον, το οποίο είναι ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο συμπεριλαμβάνει τα Καλάβρητα, την Ολυμπία, Νόβικουριο, Απόλλωνα, Λούσιο, Νέδα. Αυτό το συγκεκριμένο, το οποίο λοιπόν πιάνει από τον Νότο Πικόριο Απόλλωνα, που φτάνουμε από το 500 π.Χ., ας το πούμε, και φτάνει μέχρι την Ελληνική Επανάσταση, που είναι τα Καλάβρητα. Αυτό λοιπόν όλο το χρονικό εύρος, εμείς λοιπόν ήρθαμε να το προσδιορίσουμε σαν ελληνική ιστορία αναλόγιων, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε ιστορικά το τι δίνει. Αντιστοίχως όμως, αυτό για το ξένο δεν λέει τίποτα. Η μεγάλη ιδιαιτερότητα για το ξένο είναι αυτό που λέγεται Ολυμπία, Ολυμπιακό πνεύμα, και ό,τι σχετίζεται λοιπόν γύρω από την συγκεκριμένη εκείνη ζώνη. Γι' αυτό κιόλας και του δώσαμε την ονομασία του Olympic Heritage. Επίσης βλέπουμε στη συνέχεια τα υπόλοιπα οδηπορικά, τα οποία σχετίζονται με την νησιωτική Ελλάδα, και όπως επίσης υπάρχουν και κάποια συγκεκριμένα οδηπορικά, κάποια θεματικά οδηπορικά, τα οποία είναι αυτή τη στιγμή σε προγραμματισμό και εξέλιξη να αναπτυχθούν για να παρουσιαστούν από το 2013, τα οποία βλέπετε ότι τα συγκεκριμένα αυτά ακουμπάνε και το εξωτερικό. Εξάλλου το GeoRoot από μόνο του γεωγραφικά δεν έχει τη στενή έννοια ότι αναφέρεται μόνο στην ελληνική επικράτεια, σε σχέση με το Aegean που είναι γεωγραφικά πολύ συγκεκριμένο, και εξού κιόλας ότι τα συγκεκριμένα αυτά τα οδηπορικά ακουμπάνε και στο εξωτερικό. Μεταξύ των άλλων, ένα καινούργιο οδηπορικό το οποίο
το οποίο σηκώσαμε στον αέρα και το οποίο υλοποιείται τώρα στις 12 με 14 Οκτωβρίου του 2012, είναι η Μπαρωταποθήκη του Έθνους, που αυτό είναι στη Δημητσάνα και το συγκεκριμένο θα έχει η αγγλική του ονομασία θα είναι το Arcadian Roots. Σαν φορέα υλοποίησης, γιατί όλο αυτό το οποίο συζητάμε πρέπει κανείς να δει με ποιο τρόπο υλοποιείται. Ως φορέας υλοποίησης είναι η εταιρεία Γνώμων, όπου είναι το παιδί, όπου τα Georoute είναι το παιδί της αυτή τη στιγμή, που έχει ήδη μία δεκαετία εμπειρίας στη διοργάνωση πολύ σύνθετων πραγμάτων και εκδηλώσεων και είναι ουσιαστικά το νομικό πρόσωπο το οποίο έχει όλη την ευθύνη λειτουργίας του συγκεκριμένου προγράμματος. Τώρα πρέπει να δούμε λοιπόν τι σημαίνει λοιπόν Georoute στην κοινωνία. Και αυτό είναι και το πιο σημαντικό για μας και το πιο λεπτό κομμάτι. Είπαμε λοιπόν πριν ότι στρατηγικός μας στόχος ήταν να σχεδιάσουμε τα οδηπορικά τα οποία αφορούν και μιλάνε για την άλλη Ελλάδα. Το κάνουμε. Μας ενδιέφερε λοιπόν ο σχεδιασμός αυτών των οδηπορικών να μπορεί να περνάει μέσα από τόπους, μέσα από χωριά, τα οποία μπορεί να βρίσκει κανείς 2 ή 5 ή 6 κατοίκους και να μπορεί με αυτούς τους ανθρώπους να καθίσει κάποια στιγμή στο καφενείο του χωριού, αν υπάρχει καφενείο στο χωριό, να καθίσει να μιλήσει λοιπόν μαζί τους για το τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, πώς ζουν αυτοί οι άνθρωποι, τι γίνεται σε αυτή την περιβόητη με το Μιλίτσα που είναι ας πούμε το υψηλότερο χωριό της Ελλάδας, πάνω στο Γράμμο ας πούμε, που ζουν 2 κάτοικοι όλοι και όλοι. Τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Ένα δεύτερο. Μας ενδιέφερε λοιπόν εκεί που θα πάμε, να πάμε τότε που πραγματικά οι άνθρωποι αυτοί έχουν ανάγκη στήριξης. Εννοώ στήριξης. Τότε δηλαδή που οικονομικά θα συμβάλλουμε σε αυτές τις κοινωνίες. Και σίγουρα δεν θα συμβάλλουμε ποτέ αν τα οδηπορικά γίνονται μέσα στην επωνομαζόμενη υψηλή τουριστική περίοδο. Έτσι λοιπόν όλα τα οδηπορικά των Georoute σχετίζονται πάντα με την χαμηλή και τη μέση περίοδο, προκειμένου ακριβώς τότε που μας χρειάζονται, τότε να είμαστε κοντά τους. Ένας τρίτος άξονας. Δημιουργήσαμε τους Geo-Ambassadors. Για μας λοιπόν οι άνθρωποι είναι το κεφαλαιό μας. Όλοι λοιπόν οι άνθρωποι, εσείς, είστε το κεφαλαιό μας. Αυτό λοιπόν το πράγμα για να μπορέσει να επιτευχθεί έπρεπε λοιπόν να έχουμε τους δικούς μας ανθρώπους στους τόπους διέλευσης και υποδοχής. Έτσι λοιπόν σε πάρα πολλά σημεία στα οδηπορικά επιλέξαμε ανθρώπους οι οποίοι προς Θεού δεν είναι απαραίτητα επαγγελματίες του τουρισμού, μπορεί να είναι κάποιοι πολιτιστικοί φορείς, κάποιοι όπως για παράδειγμα στις Πρέσπες που είναι το πολιτιστικό τρίγωνο Πρεσπών, όπως στην Θράκη που είναι ο πολιτιστικός σύλλογος Πόμακων Ξάνθης, όπως στην Κρήτη που είναι η Μαριάννα Καδουλάκη, η οποία είναι ερευνήτρια μεσογειακής διατροφής και η οποία μάλιστα γράψει και τις εδόδημες ιστορίες. Άρα λοιπόν είναι πρόσωπα τα οποία έχουν άμεση σχέση με την τοπική κοινωνία και είναι και άνθρωποι οι οποίοι σχετίζονται παράλληλα και στο πολιτιστικό αυτό σκέλος το οποίο μιλάγαμε πριν, για την πολιτιστική κληρονομιά ενός τόπου. Κάναμε λοιπόν αυτόν επίσης, σαν τέταρτο θεσμό, δημιουργήσαμε τον ενεργό ταξιδιώτη. Λέγαμε λοιπόν ότι ο καθένας αναχωρώντας σε ένα οδηπορικό αναλαμβάνει κάποιους ρόλους. Αυτό λοιπόν οι ρόλοι μεταξύ των άλλων είναι όπως είπαμε να καταγράψουμε κάποιες ανάγκες στην τοπική κοινωνία. Είναι επίσης να κάνει κάποιος άλλος να κάνει τη φωτογράφηση ενός συγκεκριμένου οδηπορικού, κάποιος άλλος να κάνει την κινηματογράφηση ενός οδηπορικού. Που σημαίνει όλα αυτά τα πράγματα πλέον έρχονται σαν βάσεις δεδομένων πίσω στο Geo για να οδηγηθούμε στο 5 που είναι το Geo Festival, που είναι ουσιαστικά μια εκδήλωση μίας φοράς το χρόνο, προκειμένου να αναδείξουμε τα καλύτερα της χρονιάς που πέρασε, με επώνυμα ποιος ήταν αυτός ο οποίος έκανε την τάδε καταγραφή, ποιος ήταν αυτός ο οποίος παρουσίασε την τάδε εικόνα. Επίσης, μιλήσαμε για την υιοθεσία οδηπορικών, που σημαίνει μια συγκεκριμένη εταιρεία στο πλαίσιο της εταιρικής της κοινωνικής ευθύνης και για όποιες επιπτώσεις σε εισαγωγικά μπορεί να δημιουργεί στον χώρο και στο περιβάλλον, να μπορεί λοιπόν να κάνει κάτι για την τοπική κοινωνία και για ένα συγκεκριμένο οδηπορικό. Επίσης, αυτό το οποίο που είναι και απόρρια του Geo Festival είναι ουσιαστικά τα βραβεία, τα τιμητικά βραβεία τα οποία έρχονται από την ίδια την Εθνική Επιτροπή για την UNESCO στην Ελλάδα, η οποία
για τους φορείς της επιχειρήσης που το προηγούμενο 12μηνο που παρήξαν κάτι σημαντικό γύρω από την κοινωνία ή τον πολιτισμό ή το περιβάλλον, έρχεται λοιπόν η ίδια η UNESCO να αναγνωρίσει και να τιμήσει και να διακρίνει λοιπόν αυτούς τους φορείς της επιχειρήσης. Τέλος, είπαμε ότι όλα αυτά τα πράγματα έπρεπε να έχουν μία σύνδεση, γιατί όλα αυτά καλά είναι, αλλά θα πρέπει να υπάρχουν παράλληλα και κάποια άλλα συστήματα τα οποία να υποβοηθούν όλο το σχεδιασμό, που αυτοί ήταν οι φορείς οι οποίοι μας πλαισιώνουν. Ένας αριθμός φορέων είναι σήμερα κοντά μας και θα προχωρήσουμε μετά και στην παρουσίασή τους και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να δούμε λοιπόν σε αυτή τη συγκεκριμένη την εικόνα ότι ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι σήμερα βρίσκονται και έχουν συστρατευτεί και έχουμε προχωρήσει σε μνημόνιες συνεργασίες μαζί τους. Η UNESCO δεν πρέπει οπωσδήποτε να παραγνωρίσουμε το γεγονός ότι γενικότερα είναι ένας ως οργανισμός, δεν παρέχει την αιγίδα του στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Είναι τιμή και μεγάλη τιμή μάλιστα από αυτό το πράγμα έγινε πάνω στα GeoRoot και μάλιστα για μια χώρα η οποία βάλετε τα τελευταία τουλάχιστον 3 χρόνια και το ζούμε πάρα πολύ καλά όλοι μας, βάλετε καθημερινά. Από εκεί και πέρα είναι ο Σύνδεσμος των Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων, ο ΣΕΤΕ, η Διεθνής Εταιρεία Εθελοντισμού, η οποία σήμερα εκπροσωπείται από την κυρία Πατσουράκη, το Πολιτιστικό Τρίγωνο Πρεσπών, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Κρατικών Σωματείων, η Κρήτες Ελλάδος, το Σωματείο Διπλωματούχων Ξεναγών, η Ελληνίδες του Κρασιού, η οποία εκπροσωπείται από την κυρία Κατσούλη, η Green Project από τον κύριο Τζότζι, η Comington Press και επίσης η Παγκρίτια Δημοσιογραφική Ένωση ΜΜΕ. Σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή βρίσκονται 3 βασικές και μεγάλες επίσης συνεργασίες. Η μία έχει να κάνει με το δίκτυο για την εταιρική κοινωνική ευθύνη, το CSR Ελλάς, όπου είναι ο φορέας εκείνος όπου όλες αυτές οι καταγραφές οι οποίες σχετίζονται με τα της τοπικής κοινωνίας, των αναγκών και την εταιρική κοινωνική ευθύνη, είναι ο φορέας εκείνος ο οποίος ουσιαστικά θα υποδέχεται αυτές τις καταγραφές και είναι ο φορέας εκείνος ο οποίος στο τέλος θα τις προωθεί και θα τις συντονίζει με τα μέλη του. Ο Αρκτούρος, στον Ινθαίο, και τέλος η Εταιρεία Προστασίας Πρεσπών, όπου όπως φαντάζομαι να γνωρίζετε, είναι και εταιρεία η οποία ουσιαστικά έχει ένα παράλληλο βίο μαζί με τη ΒΒΕΦ. Τέλος, όσον αφορά το θέμα των συνεργατών, που οι συγκεκριμένοι συνεργάτες στάθηκαν από την αρχή κοντά μας, είναι σίγουρα η Chevrolet, η οποία παρέχει πάντα τα οχήματα για τα κομβόες των GeoRoot. Η Μεγάλη Βρετάνια, η οποία είναι το σπίτι των GeoRoot στην Αθήνα, δηλαδή οποιαδήποτε εκδήλωση που διοργανώνουν τα ίδια τα GeoRoot, είτε στο πλαίσιο ανακοίνωσης, είτε στο πλαίσιο εκδήλωσης κτλ. Για μας στην Αθήνα υπάρχει Μεγάλη Βρετάνια, το group ICAP. Για να περάσω αυτή τη στιγμή να σας δείξω ένα πολύ γρήγορα βίντεο το τι σημαίνει GeoRoot και θα τα πούμε μετά.
Αυτό λοιπόν το οποίο είδαμε μόλις τώρα, έτσι πρέπει να είναι κάθε GeoRoute. Είναι το συγκεκριμένο διπορικό το οποίο έγινε με ένα μέρος της ομάδας των Geo στη Μάνη. Ακριβώς αυτό το οποίο είδαμε μόλις τώρα, έτσι γυρίζονται τα πλάνα σε όλη την Ελλάδα. Η Τινιτσάνα θα έχει το δικό της τρέιλερ, γιατί ο στόχος είναι παράλληλα να μπορούμε να αναδείξουμε και τον τόπο, αλλά και επίσης και τη βιωματική σχέση την οποία αποκτά ο επισκέπτης με το συγκεκριμένο αυτό τόπο. Το συγκεκριμένο αυτό τρέιλερ έγινε, η μουσική γράφτηκε από τον Άλεξ το Μπαλακάκη, ο οποίος είναι στην Αγγλία, είναι καλλιτέχνης, και κάθε οδηπορικό θα έχει εννοείται τους δικούς του ήχους. Πριν περάσουμε στις ερωτήσεις, θα ήθελα μόνο να πω ότι είναι πολύ μεγάλη μου προσωπικά χαρά και τιμή που ανάμεσά μας σήμερα βρίσκεται και ο κύριος Βουνάτσος, ο οποίος είναι ο δήμαρχος της Λέσβου, για την οποία Λέσβο το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι πρώτη φορά επίσης, όσον αφορά την Ελλάδα, είναι ο μόνος τόπος ο οποίος ετέθη ως γεωπάρκο υπό την αιγίδα της UNESCO στις 20 του μήνα στο Πόρτο. Αργότερα η κυρία Ζαφυροπούλου μαζί με τον κύριο Βουνάτσο θα έχουν να μιλήσουν σχετικά με την Λέσβο και σχετικά με το τι και το πώς. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις πριν περάσουμε στην επόμενη παρουσίαση, με χαρά να σας την απαντήσω. Παρακαλώ. Πείτε. Ένας ταξιδιώτης από το εξωτερικό. Μάλιστα. Μέσα από το διαδίκτυο μαθαίνει για το GeoRoutes και κάνει το βίντεο, κάνει την κάρτησή. Σας ευχαριστώ. Τα οδηπορικά καταρχήν διανέμονται κατά βάση διαδικτυακά και μέσα και από εκεί και επίσης με την απευθείας επαφή και επικοινωνία η οποία κάνουμε σαν GeoRoute μαζί με συγκεκριμένες ομάδες στόχους όπως είναι η ακαδημαϊκή κοινότητα κτλ. Έτσι λοιπόν μπορεί κάποιος να μάθει σχετικά με το GeoRoute. Δεν είναι ένα προϊόν το οποίο διανέμεται σε πρακτορία και δεν πρόκειται ποτέ να διανεμηθεί σε πρακτορία. Γιατί μας ενδιαφέρει ακριβώς όλο αυτό το αξιακό, αν πούμε ότι έχουμε πάνω μας ενδιαφέρει να κρατηθεί μέχρι τέλους. Ερώτηση άλλη. Παρακαλώ. Σας ευχαριστώ κύριε Χάιμον. Η GeoRoute δεν χρηματοδοτείται από πουθενά. Μέχρι στιγμής όλα αυτά τα 2,5-3 χρόνια τα οποία έχουν περάσει από την σύλληψη και την ανάπτυξη του συγκεκριμένου σχεδίου, όλο αυτό έχει αυτοχρηματοδοτηθεί από εμάς και τα όποια έσοδα έρχονται κατά κανόνα μέσα από την συμμετοχή των ταξιδιωτών στα οδηπορικά. Ερώτηση άλλη. Υπάρχει κάποιος χώρος στον οποίο μπορούμε, γιατί όλοι έχουμε ταξιδέψει και όλοι έχουμε βρεθεί σε κάποια σημεία τα οποία συνδυάζονται πολύ με το GeoRoutes. Ας πούμε, συγκεκριμένα εγώ βρέθηκα σε ένα χωριό στη Μάνη, ο οποίος ο δήμαρχος ήταν και ο ιδιοκτήτης της ταβέρνας και ο ιδιοκτήτης του είχε και ταξί, ήταν τα πάντα. Και ήταν μια πολύ γραφική ταβέρνα, την οποία θα ήθελα πολύ να τη μοιραστώ, γιατί πιστεύω ότι θα έχει ενδιαφέρον για τα οδηπορικά σας.
υπάρχει κάποιος χώρος που θα μπορούσαμε έτσι να μοιραστούμε αυτές τις εμπειρίες μας και αύριο να γίνει μέρος κάποιων δικών σας μεταφορικών? Εξαιρετικά, ευχαριστώ πολύ. Εκτός από την επίσημη εικόνα των GeoRoute που είναι στο site, το georoute.com, από εκεί και πέρα υπάρχουν σίγουρα και τα social media, τα οποία είναι το Facebook και το LinkedIn, πάνω στο οποίο κανείς θα μπορεί και είναι και καλοδεχούμενη οποιαδήποτε τέτοιου είδους συνεισφορά, γιατί θα πρέπει να πούμε κάτι πολύ βασικό. Τα GeoRoute βρίσκονται, τελειούν και θα τελειούν όσο υπάρχουν στην αέναη διαδικασία εξέλιξης. Δεν μπορεί ποτέ κάτι το οποίο στηρίζεται σε ανθρώπους και το οποίο αφορά ανθρώπους και μεγαλώνει με τους ανθρώπους, δεν μπορεί σίγουρα ποτέ να είναι περιορισμένο. Άρα λοιπόν τα social media στη διάθεσή σας και θα σας ευχαριστήσουμε για οποιοδήποτε reaction. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σιμώνη. Εγώ τελείωσα. Τώρα από εκεί και πέρα, πριν πάρει τον λόγο... Θα δώσω τον λόγο στον δήμαρχο της Μυτιλήνης. Δεν θέλετε να μας πείτε κάτι. Η Μυτιλήνη είναι ένα κατεξοχήν νησί που νομίζω σχετίζεται με αυτό το πράγμα. Ήθελα έτσι ένα λεπτό να πω την εμπειρία μου όταν πριν από 30 χρόνια, 28 χρόνια ήρθα στη Μυτιλήνη και κάναμε το πρώτο αγροτουριστικό συνεταιρισμό γυναικών. Που είχατε βοηθήσει από τότε και χάρηκα πάρα πολύ όταν βρεθήκα με τον κύριο Μπαλακάκη, μου είπε όλα αυτά τα πάρα πολύ ζωντανά και ενδιαφέροντα πράγματα και αισθάνθηκα ότι ο αγροτουρισμός που ξεκίνησε πριν από 25 χρόνια σε συνθήκες πάρα πολύ δύσκολες, που είχαμε έρθει τότε και ο κοινοτάρχης μόνο που δεν μας έδιωξε γιατί θέλαμε να ξεσηκώσουμε τις γυναίκες και να γίνουν ανεξάρτητες και είχαμε πάει ακριβώς στη Μυτιλήνη, πώς έπιασε και απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα. Θα θέλαμε λοιπόν να μας πείτε λίγα πράγματα για το νησί σας και πώς βλέπετε να εμπίπτουν οι στόχοι σας, οι σκοποί σας μέσα στους σκοπούς και στους στόχους του GeoRoutes. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δράσετε κεραυνοβόλος. Όταν πληροφορηθήκατε και εξαιτίας της επαγγελματικής σας απασχολήσεως, ανασχολήσεως με τον τουρισμό, τον άκρως εξειδικευμένο και σε επιστημονικές βάσεις τοποθετημένο και του σύγχρονου εμπορίου, γιατί στη τσέπη των εμπόρων πρέπει να μένουν και χρήματα, έτσι δεν είναι? Η τιμή, η δόξα για τους άλλους και εμείς τον παρά. Έτσι είναι η ζωή. Και με προσκαλέσατε. Προφανώς, εκ του γεγονότος ότι, το είπατε, στις 20 του μηνός, κυρίες και κύριοι, του διανυωμένου μηνός, του τελευτόντος μηνός κατά κλείδια, η Λέσβος είχε την μεγάλη τιμή να διακριθεί από την Ειδική Επιτροπή της UNESCO, η οποία συνεδρίασε στην πόλη Πόρτο της Πορτογαλίας, κατόπιν ετήσεως την οποία είχαμε υποβάλει εδώ και 1,5 χρόνο, με την διάκριση του όλου νησιού ως γεωπάρκο. Γνωρίζετε πολύ καλά τι σημαίνει γεωπάρκο, ενώ μέχρι τότε ένα μικρό κομμάτι προσδιοριζόμενο και νομικά στο δυτικό μέρος του νησιού, όπου το απολιθωμένο δάσος και δάσος κυριολεκτικά, γιατί τέτοια 3 δάση υπάρχουν στον κόσμο, ίσως δεν το γνωρίζετε, ένα στην Αριζόνα, ένα στη Σιβηρία και το τρίτο εκεί, λόγω του μεγέθους, του αριθμού και της ποιότητας της αντικαταστάσεως της ξύλινης ουσίας από πέτρα. Είναι ημιπολίτιμος λίθος τελικά. Επεξετάθη σε όλο το υπόλοιπο νησί, στους ζωντανούς και στους πεθαμένους, στην νεκρή φύση και στη ζωντανή, στον τρόπο τον οποίο ζούμε, πεθαίνουμε, στις επιστήμες που καλλιεργούμε με το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, όπου είναι εκεί η έδρα και διάφορες σχολές, τα απέραντα δάση των ελαιώνων, 10 εκατομμύρια ελαιόδαδα καταμετρημένα και πληρωνόμενα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή δεν ξέρω πώς εκλέψαμε και τα αυξήσαμε κάτι γνωστό έθος των Ελλήνων. Αλλά είναι ένα τεχνητό δάσος το μεγαλύτερο. Δάση πεύκης από το βόρειο μέρος του νησιού, καστανιές, κερασιές, μήλιες,
σε υψόμετρο 800 μέτρων ποταμάκια με χέλια και με ψαράκια και με καβούρια, 2 περίφημοι κόλποι, περίγραμμα ακτών 400 χιλιόμετρα, όλα θα τα έχετε επισκεφθεί το νησί. Εκρίθη λοιπόν ο τόπος αυτός και είναι πρωτοποριακό αυτό το οποίο συνέβη, πρωτοφανές, όπου εξαντλούνται τα διοικητικά όρια ενός νησιού. Ο τόπος όλος αυτός να αναγνωριστεί ως γεωπάρκο και είναι η πρώτη επίσημη εμφάνιση, και θα το κάνω δώρο στην παρούσα εμφάνιση, παρουσίαση προς τιμήν του κυρίου διοργανωτού, των κυριών και κυρίων του πάνελ, αλλά και ημών των προσελθόντων, και ήταν αυτό που με έκανε να καμαρώσω ερχόμενος εδώ, με τα πανεπιστήμια με τα οποία είμαστε αδελφοποιημένοι το νησί, με τις 6 πόλεις της Ελλάδος αλλά και του εξωτερικού, το Πανεπιστήμιο του North Main, ένα πανεπιστήμιο άλλο το οποίο αθορύβως λειτουργεί επί 13-14 χρόνια στην Καλονή και ασχολείται με τη μελέτη του Αριστοτέλη και του μαθητή του, του Θεόφραστου, ο οποίος και τον διαδέχτηκε στην περιπατητική σχολή του Λυκείου εδώ, με το εκπληκτικό τρόπο της εποχής εκείνης. Μιλούμε για ελληνιστικούς χρόνους. Ο Αριστοτέλης, βέβαια, πρέπει να σας πω, πως είναι παράδειγμα θεοποιήσεως του θεμελιωτού των επιστημών αφενός και παράδειγμα προς αποφυγή για τους άντρες αφετέρου. Γιατί για τους άντρες αφετέρου? Διότι στα γεράματά του πήγε και ερωτεύτηκε ένα πορονίδιο 18 χρονών και τον έβαζε στα 4 ένα περπατάκι και τον τραβούσε από τα γένια. Καλές καρδιές το πάθανε, δεν είσαι μοναχή σου, να μην θυμηθώ κάποιους πολιτικούς και εξημών, τι έπαθαν στα γεράματα, και οι Πελοποννήσοι λένε μια παροιμία, γάμος στα γέρατα, εντάξει, γεια στα ροζια κέρατα, το συγκρατούμε το τελευταίο. Έτσι λοιπόν η ζωή μας, η πολιτιστική ως σύνολο, με τους τεχνίτες μας που φτιάχνουν ακόμα λιθόστρωτα, με το μεράκι των γονέων μας και των παππούδων μας που το συνεχίζουμε κι εμείς, των σπιτιών των πατρογονικών, να μην κάνουμε χρήση τσιμέντου, γυαλιού, σίδερου, αλουμίνιου, με τις κεραμοσκεπείς στέγες, με δυνατά και ζωντανά χωριά 73, με τα αρχοντικά της πόλης Μυτιλήνης. Δεν επενεί ένας δήμαρχος στον τόπο του από κεκτημένη συνήθεια, ούτε με σοβινισμό, γιατί είναι γνωστό τι είναι σοβινισμός κατά τους κριτικούς. Το έχετε ακούσει το παράδειγμα, δεν είναι? Ότι ρωτά ο μικρός ο γιος, που του μάθαν στο σχολείο τη λέξη σοβινισμό, δεν την έπιασε καλά. Άρα ο πατέρα του λέει: τι είναι σοβινισμός? Σοβινιστής, λέει, παιδί μου, είναι αυτός ο κύριος, ο οποίος νομίζω ότι η πατρίδα του είναι ωραιότερη από την Κρήτη. Αυτός είναι ο σοβινιστής. Ναι. Έλεγα λοιπόν ότι εάν ένα από τα 7 ονόματα της Λέσβου στους χρόνους τους ομηρικούς ήταν και μακαρία νήσος ευτυχισμένων ανθρώπων δηλαδή, γιατί είναι ένα πλήρες οικοσύστημα με τους κάλους, με τους κόλπους, με τα ψηλά βουνά, με τα επαγγέλματα που μπορούσαν να ασκηθούν, με την γειτνίαση με την Μικρά Ασία απέναντι, η οποία λέγεται έκτοτε Αιγιαλός Μυτιληναίων που φτάνε μέχρι τα Δαρδανέλια. Και μην ξεχνάτε ότι ο Τροϊκός ο πόλεμος δεν έγινε την Ελένη. Η Ελένη τότε λέγεται το πετρέλαιο, το σημερινό, δηλαδή ποιος έλεγε τα Δαρδανέλια να κατεβούν οι πρώτες ύλες, και οι Αθηναίοι εδώ που δεν έχετε να φάτε τον καιρό εκείνο σιτηρά, έβαλαν οι Μυτιληνοί διόδια. Αλλά εσάς θα έχουμε πει στη Μυτιληνή ποιοι είναι Αθηναίοι. Να, πόλεμος προηγουμένως έγιναν και με τους Τρώες, ομοειδές φίλο προς το ελληνικό. Λέω πολλά, εν πάση περιπτώσει, κατάλληλος είμαι ωκεανός, κατάλληλος είμαι ανεκδιήγητος. Αλλά φαντάζομαι τα χαμόγελα που έχετε μου ενθαρρύνετε ακόμα να κλέψω λίγο χρόνο στον έπαινο του τόπου μου. Έτσι λοιπόν, αυτό το certificate για τη ζωντανή μας ζωή, για τον πολιτισμό μας, ο ελίτης, και δεν θα μιλήσω ότι αν για τις κυρίες και για μερικούς κυρίους ήμασταν γνωστοί από το παρελθόν, ήταν λόγω Σατφούς, της γνωστής ποιήτριας, και εκεί λαμβάνουν χώρα και φεστιβάλ κυριών κτλ. Εγώ θα προτιμούσα τον Πιτακό, τον Μυτιληναίο, ένα εκ των 7 σοφών της αρχαιότητος και συμνίτη και δημιουργού πολιτεύματος, αλλά αλλιώς κρύωνται τα πράγματα. Σήμερα και για τον τουρισμό. Να απομείνει και κάτι στις τσέπες των συμπατριωτών μου,
ο οποίος τόπος μου και συμπατριώτες μου είναι ένας τόπος με μη δυναμικό τουρισμό. Δεν είναι μόνο ο τουρισμός των 3 S, τον οποίο γνωρίζετε, ειδικές μορφές τουρισμού, γιατί είδα στην προβολή των πινάκων ότι το 90% αυτό μας ενδιαφέρουν και ασκούμε ήδη ανοργανώτως πώς ένα τέτοιο τουρισμό και εκκλησιαστικό και με επιστημονικά συνέδρια και για αυτά που διοργανώνει το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, με την συμβολή του οποίου και του Πανεπιστημίου Αθηνών κατορθώσαμε με την υποστήριξή τους να επιτύχουμε τον άθλο αυτό, κυριολεκτικά, ο οποίος είναι δυσβάστακτος άθλος, γιατί ελέγχεται κατά τετραετία εάν εξακολουθούμε να πληρούμε τις προϋποθέσεις και τους όρους αυτής της τιμητικής διακρίσεως, και θα πρέπει από εδώ και μπρος να τρέχουμε, να προστατεύουμε αρχής γενομένης από τον ταξιτζή που θα πάρει τους τουρίστες ή από τους tour operators που θα φέρουν τους τουρίστες εκεί, μέχρι τον εστιατόρα και πώς το λάδι και πώς τα ψάρια και πώς τα νύχια μας θα είναι κομμένα και δεν ξέρω τι άλλα πράγματα θα κάνουμε, γιατί άλλο ζευγαρίζει για παράδειγμα τη γη και σε ορισμένα σημεία του νησιού το καλοκαίρι πάει και κάνει και τον βοηθό του εστιατορίου, το σερβιτόρο, και ας έχει ένα νύχι μέχρι το νύχι με το οποίο ζευγάριζε πιο μπροστά. Τώρα θέλουν να συμμαζευτούν και καθαριότητα ο δήμαρχος του όλου νησιού μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 2010. Ήμασταν 13 δημαρχίες, τώρα γίναμε μία και μόνο. Ανάθεμα αυτό που το έκανε, ξέρουμε ποιος είναι. Και θα έκανα και δημοψήφισμα για να ξανασπάσουμε, γιατί έχει θανατωθεί η δημοκρατία στο χωριό, δεν υπάρχει, είναι διπλή ανασυγκέντρωση εξουσίας, μία με τον Καποδίστρια και μία με τον Κολοκράτη τους, και δεν κάνω κατάθεση της ευγενίας σας για να το πω εδώ, το έχω πει κατά επανάληψη σε συνέδρια της ΚΕΡΕ. Αλλά άμα είδα και τι, το αποκαλούσα τότε κακοκράτη, άμα είδα και τι κότες είναι οι υπόλοιποι, τράβει τους και ένα Κολοκράτη από πάνω, να το καταλάβω καλύτερα, μια και το μυαλό τους από το καυσαέριο των εκατομμύριων αυτοκινήτων εδώ, έχει γίνει στουμπέτσι και δεν καταλαβαίνω τι τραβάμε εμείς εκεί. Με αυτές λοιπόν τις κουβέντες, αγαπητή κυρία που θυμήθηκες, ευγενέστατη, τότε για το πώς φυτέψατε, καλλιεργήσαμε, ήμουν νεαρός βουλευτής στην εποχή εκείνη, τον τουρισμό με τις γυναικές αγροτουριστικές οργανώσεις. Είναι μια δυναμική ειδικότερη μορφή τουρισμού. Ζουν και βασιλεύουν, ενισχύθηκαν και όταν ήμουν ερετός νομάρχης και τότε εναντίον όλων των κομμάτων και όλων των σημεών, όπως και σήμερα είμαι μοναδικός δήμαρχος. Αφήστε με να πενεθώ επιτέλους, που δεν στηρίχθηκα από κανένα κόμμα, απέναντί σε κανέναν, όλοι το πάνε για να μην πάνε στον πάτο. Αλλά λίθος όλα παιδακτήμασαν οι οικοδομούντες, αγεννήθης κεφαλήν γωνίας. Ψήφισαν λοιπόν τόσα χρόνια τους καλούς, τους γιατρούς, τους δικηγόρους, τους πλούσιους ευγόρους, σόβρα κορυγεκαρό, φανελάκι καθαρό που λέει ο Μπόστ από τα παλιά. Αλλά τι διάλογο γίνεται με το Νίλιο τα βάζω, με τον Νίλιο τα βγάζω, τι έχουν και ψοφούν, και είπαν τώρα ας ψηφίσουμε αυτόν τον παλαβό και τους υπόλοιπους παρέας του από τη δεξιά έως την αριστερά, τουλάχιστον να αποκόψουν την διαπλοκή και την σύψη στον τόπο. Και αυτό είναι μεγάλο παράσημο και μεγάλη τιμή για τον ομιλούντα. Ο μοναδικός ανεξάρτητος δήμαρχος στους 325. Συνερώνται οι πίνοι. Μας νοιάζουν αυτά όλα. Εγώ δεν είμαι επαγγελματίας του είδους, ένας δικηγόρος ήμουν των ποινικών δικαστηρίων, αλλά και σαν βουλευτής 15 χρόνια και σαν νομάρχης. Το εισόδημα με νοιάζει εφόσον υπηρετώ το δημόσιο συμφέρον και το τοπικό συμφέρον τώρα. Ο πολιτισμός με νοιάζει. Και κάθε δήμαρχο πρέπει να τον νοιάζει αυτό το πράγμα. Και καλέ φίλε που είπες, ο δήμαρχος ήταν και ξενοδόχος και ταξιτζής και εστιάτρος και δεν ξέρω τι. Εγώ είμαι προλετάριος, πουλούσα νόμους στην αγορά. Και έστε και φαίνεται. Και τώρα παίρνω 1.750 ευρώ το μήνα ως δήμαρχος της όλης Λέσβου, όταν ο τότε δήμαρχος Μυτιλήνης και μόνο, μέχρι πριν διετία παίρνε 5.000 ευρώ. Και από 3.000 ευρώ που ήταν η βουλευτική μου αποζημίωση για τα τόσα χρόνια, και είμαι παστρικός και διάφανος, μου κόψαν τα πάντα και μ' άφησαν με 750 ευρώ το μήνα, δηλαδή είμαι έτοιμος στο πορθάλο μου και να κλέψω ακόμα και θα συγχωρηθώ. Και παρακαλώ να μην κάνουν το δήμαρχο, τους το είπα, ούτε σε γάμος ούτε σε βαφτίσια, διότι δεν έχω μία να τους πάω δώρα. Μας νοιάζουν και επομένως εύχομαι, καταθέτοντας το λόγο, μια πολύ καλή συνεργασία από εδώ και μπρος. Η κυρία Αντιδήμαρχος Τουρισμού, μια εξαίρετη κυρία,
είναι στο νοσοκομείο και δεν μπορεί να έρθει, θα ερχόμαστε μαζί. Αυτή η συνεργασία θα αποβεί επαγαθό του τόπου μου, γιατί δίπλα είναι η Τουρκία. Μην την δείτε μόνο ως στρατιωτικο-πολιτική απειλή, δείτε ως οικονομική απειλή. Τεράστια ξενοδοχεία, πολυτελέστατα, με θερμές πηγές, τις οποίες έχουν κάνει ειδικά ξενοδοχεία για όλα αυτά τα πράγματα, για θεραπευτικούς λόγους. Και εμείς ακόμα είμαστε σε εποχή προληθική. Δεν έχουμε ένα ξενοδοχείο της προκοπής για τέτοιες δουλειές. Δεν σας μιλώ και για Wiesbaden, δεν σας μιλώ για Ειδιψό. Κάτι χαβούζες είναι από τον καιρό του έτους 3.500 χρόνια π.Χ. στην Θερμή, αφιερωμένος ναός αρχαίος και θερμές πηγές στο όνομα της Αρτέμιδος. Η Μελίνα Μερκούρη τα αγόρασε αυτά. Στο Πολυχνίτο ρίχνει αυγό και στους 92 βαθμούς στην επιφάνεια βράζει. Ο Δήμος έχει 7 τέτοιες θερμές πηγές. Ο χρόνος είναι ελάχιστος για μια δημοτική αρχή να τα αξιοποιήσει αυτά. Έχουμε λοιπόν λίγο χρόνο. Εγώ σκέφτομαι να τα παρατήσω ειλικρινά, γιατί είναι Ηράκλειος άθλος, αλλά και ο Ηρακλής που με τον φίλο του τον Άτλαντα πήραν τη γη, τη σφαίρα στα χέρια τους και περπατούσαν να πάνε σε Ηράκλειες στήλες παρέα. Για μια στιγμή, δεν άντεξε το Ηρακλής, να σηκώνει τη γη απάνω. Είπε, σκέφτεται τι να γίνει να το ξεφορτώσω αυτό το βάρος από πάνω. Μου λέει, μαλακά άτρα, του λέει. Πάρτε εκεί να πανακατορίσουν λίγο και από εδώ τράβηξε το Άτλαντα να σηκώνει τη γη. Και δεν μπορώ εγώ να μιμηθώ το παράδειγμα αυτό. Χρήσιμες και τα όσα θα ακουστούν και αυτά που ακούστηκαν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρω πως καταχράστηκα του χρόνου σας. Αλλά ακούστε, κάθε πότε ένας δήμαρχος έχει την εξαιρετική ευκαιρία να εμφανιστεί στο Χίλτον τον παλιό καιρό. Απ' έξω να περνούσα, μπορούσα σκυλά να με φάνε. Ναι, από το 81 εννοώ. Άντε να καταθέσω το λόγο, ευχαριστώ. Πάσα τα λάβει υπόψη αυτά που είπατε, κύριε Δήμαρχε. Ελάτε εδώ. Είμαι ευτυχής που σας γελιοποίησα με την έννοια του ότι γελάσατε, όχι που σας γελιοποίησα, σας ικανοποίησα. Χαρήκαμε. Κάτσε με να φύγει, του καφέ δεν μπορώ. Ένα παράσημο πήραμε και το καμαρώνουμε. Και προσθέτω ότι με δύσκολη δουλειά επί 2 χρόνια κατορθώσαμε να καταστήσουμε το χωριό Μανταμάδος, την Κομόπολη, έδρα μόνιμης έκθεσης με 2 κινούμενες εκθέσεις της κεραμικής παλιάς, παραδοσιακής και μοντέρνας, ολόκληρης της Ανατολικής Μεσογείου, με ένα πρόγραμμα διασυνοριακό Interreg και με συνεταίρους τον Δήμο Μινώας Κρήτης και τον Δήμο της Λάρνακας, και υλοποιούμε και άλλα διασυνοριακά προγράμματα ποιότητας, ώστε εκτός από τα σκουπίδια, στις καθημερινότητες. Αλλά πόσο χαίρομαι που πάω κοντούλης όντας εγώ στο Συμβουλίο Τιτάνια με νοσοκομείους, κάθομαι και μετρώ με τον πόημο. Πόσο είναι ψηλά τα σκουπίδια εδώ, είναι εδώ 2 μέτρα, ευτυχώς σε εμάς είναι ακόμα μια πιθανή. Παίρνω κουράγιο γυρίζοντας πίσω, και άμα έρχονται οι πατριώτες με το καλοκαίρι, και λέω τα σκουπίδια από εδώ βλέπω κανένα ποτσίλα από κάτω, τι κατάσταση είναι αυτή η Δήμαρχε, και λέω τα δικά σας που φτάνουν μέχρι το πρώτο όροφο και ρατάτε δεν τα βλέπετε και θα μας κάνετε το δάσκαλο εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Κατσούλη, παρακαλώ πάρα πολύ το λόγο. Γεια σας. Γεια σας. Μετά το λόγο του κυρίου Δημάρχου, που ήταν τόσο χυμαρώδης, εγώ